Εκεί που περιπλανιόμουν στο YouTube, μόνος μου, αβοήθητος, μέσα στο δάσος, τα πέρα του δάσους στο YouTube, μέσα στις δυσκολίες και μέσα στη μοναξιά, δεν είχα τίποτα άλλο να κάνω αφού θυμήθηκα ότι έχω ένα κανάλι. Ξαφνικά κάτι μου χτυπάει στο κεφάλι και πέφτω κάτω. Μέσα στο κεφάλι μου ακούω μια φωνή να μου λέει: Γεια σας. Γεια. Είμαι η Νατάσα και πήρα την απόφαση να τραβήξω ένα βίντεο για να το ανεβάσω στο YouTube. Μήπως και φιλοτιμηθούν και το δουν κάποιοι φαν του 2J, του γνωστού YouTuber που κάνει αστεία βίντεο. Έτσι λοιπόν, πήρα την απόφαση να φτιάξω αυτό το βίντεο μιλώντας σε όλους εσάς τους φαν. Τους ποιους? Του 2J. Οκ. Θα πιάσω αυτό το θέμα και θα πω ένα πράγμα. Παρατήρησα για λίγο τα όσα του στέλνετε. Ασχολίαστο. Έχετε σκεφτεί ποτέ ότι εσείς που του κάνετε ακριβά δώρα, ότι μπορεί να νιώθει πολύ άσχημα γι' αυτό? Δηλαδή, αναρωτιέμαι άπειρες φορές και τι πρόβλημα έχετε? Απολύτως κανένα. Τα λεφτά είναι δικά μας, τα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Μας τα έχουν δώσει οι γονείς μας, αλλά από τη στιγμή που μας τα δώσανε τα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Εσύ μάλλον έχεις το πρόβλημα. Δεν έχετε που να χαλάσετε χρήματα και τα χαλάτε με το να παίρνετε ακριβά δώρα του 2J. Ναι, λες και θα σε ρωτήσουμε τι θα κάνουμε. Ο 2J ποτέ δεν ζήτησε κάτι από μας. Μόνο και μόνο να κάνουμε like στα βίντεο του, το λιγότερο. Και απλά του κάνουμε δώρα για αυτά που μας κάνει να νιώθουμε, μας κάνει να γελάμε. Εσύ που έχεις πρόβλημα? Έχετε σκεφτεί ποτέ ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να νιώθει άσχημα με όλα αυτά που του στέλνετε? By the way, μάλλον όχι. Επιτέλους, εσείς οι fans και ειδικά οι κοπέλες που του στέλνετε κάποια δώρα, πάρτε χαμπάρι πως ζούμε στην Ελλάδα της κρίσης. Μα αν δεν κάνουμε τώρα, στην Ελλάδα της κρίσης, δώρα, πότε θα κάνουμε? Επειδή εσύ ζεις μια μίζερη ζωή δεν σημαίνει πως όλοι ζουν το ίδιο. Ναι, δυστυχώς. Σταματήστε επιτέλους να νομίζετε ότι δίνοντας τον 2J ακριβά δώρα θα του αποσπάσετε και την προσοχή. Ναι. Μέγα λάθος. Επιτέλους, επιτέλους μάθετε ότι αυτό δεν πρόκειται να γίνει. Δεν πρόκειται ο 2J να κάτσει να ασχοληθεί με ένα άτομο που του έστειλε κάποιο ακριβό δώρο. Αυτό ήθελα να πω. Επιτέλους δηλαδή, μάθετε να είσαστε σωστοί fans. Ναι. Άλλη μία που ζητάει προβολή. Μέσα από αυτό το βίντεο, όπως καταλαβαίνετε, που έβγαλε, μόνο και μόνο που έχει βάλει στον τίτλο τον 2J, αυτόματα έχει πάρει προβολή. Και εκεί που είχε τελειώσει το βίντεο, λέω ας κάτσω να δω το κανάλι της, τι άλλα βίντεο κάνει, μήπως το έκανε για πλάκα, και τι να δω. Hey, μη σκαλίζεις τη μύτη σου. Γιατί?
Γιατί απλά δεν κάνει. Αυτή είναι μια ξεχωριστή μύτη. Δηλαδή τι το ξεχωριστό έχει. Είναι η δική μου η μύτη. Χα. Πρώτον, Ιου, τι κάνεις γαμώ το καιρό, τι κάνεις. Και χαχα, τι βίντεο είναι αυτό που κάνεις στο YouTube, δηλαδή ποιο είναι το νόημα να σκαλίζεις τη μύτη σου για να βγάλεις ένα βίντεο, δηλαδή τι προσπαθείς να κάνεις, να πάρεις προβολές από το να σκαλίζεις τη μύτη σου. Το μόνο πράγμα που θα κερδίσεις είναι να σε κοροϊδεύει όλος ο κόσμος. Και τι κάμερα είναι αυτή με το Nokia της γιαγιάς σου βγάζεις βίντεο. Αυτέ μου, είσαι χαζός. Πόσα κανάλια έχεις στο YouTube? 5. Και τι τα θέλεις τόσο? 5. Αυτό λέω. Τι τα θες τόσο? 5. 5.